Ο υπτάμενος υποπόταμος. Ένα καιρό και μια φορά, μπορεί τώρα ή παλιά, υποπόταμος χοντρός, ικανός και τρομερός, στις εξετάσεις του περνάει, στη σχολή Ικάρων πάει. Ιδέα δεν είχε ο φτωχός, πώς να πάει ίσια εμπρός. Τον ίσκιο του κοιτάει ή υδρώνει και το σκάει. Στον αέρα ισορροπία κατακτά με ευκολία. Στους αιθέρες ιστορία γράφει δίχως δυσκολία. Περιπέτεια στον ισθμό, στη σαράχνη στον ιστό, πέφτει μάνεμο ισχυρό πάνω σε ιστιοπλοϊκό. Βόλτα πάει στην Ικαρία και θαυμάζει τα τοπία. Του αρέσει η ιχνογραφία και η φυσική ιστορία. Βλέπει και την Ιταλία και ονειρεύεται η Πασία. Δύο υπόκαμποι υπότες κάνουνε υποδρομία και έρχονται ισοπαλία. Άγκυρα ρίχνει στην Ινδία. Περνάει η θεομηνία, φτάνει στην Ιαπωνία. Πετάει στην Αμερική, περιέργεια ικανοποιεί. Ινδιάνους βλέπει ηθαγενείς να είναι άριστοι υπείς. Στην Ιθάκη από βλακεία χάνει την ισορροπία και τον γράφει η ιστορία. Σε ισόγειο ιατρείο με ιόδιο για παρέα και ελπίδα ιερέα ονειρεύεται ο φτωχός, ίσως γίνει χαρταετός. Ίκαρος. Υπότης